Γεια σας παιδιά, εξολοθρευτής Gamer 2017 και αυτό θα είναι ένα βίντεο ενημέρωσης. Ναι, εγώ έτσι λέω, ενημερώσεις. Ναι, να πάτε να δείτε και τα playlist που θα κάνω. Όσο βίντεο ενημερώσεων κάνω θα το βάζω εκεί πέρα. Λοιπόν, το επόμενο βίντεο θα είναι πείτε μου εσείς. Και για το πείτε μου εσείς πήγα να τραγουδήσω όπως ο εκφωνητής των 2J είναι. Θέλω να μου πείτε όταν ακούτε τη λέξη χριστουγεννιάτικο δέντρο, τι σας έρχεται στο μυαλό, ειλικρινά? Γιατί περάσανε Χριστούγεννα, δεν ξέρω. Ναι, περάσανε Χριστούγεννα και παρακαλώ ένα like, subscribe και για να βλέπετε όλα τα βίντεο μου, μην χάνετε ούτε ένα. Και ναι, bye.